Του Προέδρου του Πάνου του Καμένου στο γραφείο μου, όπου μαζί αναπτύξαμε όλες τις προοπτικές ανάπτυξης του Δήμου Αλεξανδρούπολης και γενικότερα της Θράκης. Συμφωνήσαμε ότι τα χρυσοϊχεία είναι ό,τι χειρότερο για τη Θράκη και δεν υπάρχει περίπτωση να επανέλθουν, διότι θα βρουν και το κόμμα του και αυτόν απέναντί τους. Και βέβαια αναπτύξαμε όλες εκείνες τις προοπτικές μέσα από το λιμάνι, αλλά και μέσα από τη γεωθερμία και όλους τους άξονες τους οποίους εμείς επιδιώκουμε ως Δήμος Αλεξανδρούπολης, συμφωνώντας και ζητώντας λεπτομέρειες προκειμένου ως κόμμα να βοηθήσουν για την ανάπτυξη όχι μόνο του Δήμου της Αλεξανδρούπολης αλλά και της Θράκης, συμφωνώντας ότι η Θράκη είναι ένα κομβικό σημείο ανάπτυξη γενικότερα της Ελλάδας, αλλά και εθνικά ένα κέριο σημείο, αλλά ταυτόχρονα και στόχος πολλών εχθρών. Γι' αυτό η συζήτησή μας ήταν επικοδομητική και συμφωνήσαμε ότι θα συνεχιστεί ο διάλογος προκειμένου η Θράκη και ο Δήμος μας να βοηθηθούν χάριν της Ελλάδος.